Πετσούλα, έλα εδώ. Ποιος είναι? Ποιος είναι? Έλα εδώ. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Έλα εδώ, φάτσα. Ποιος είναι? Ποιος είναι, αγάπη μου? Ψυχή μου. Ποιος είναι? Έλα. Έλα εδώ. Τρέξε, τρέξε, έλα εδώ. Κοίτα πάνω. Έλα εδώ. Φατσούλα. Αγάπη μου. Πού είναι τα ματάκια σου? Πού είναι τα ματάκια σου? Φατσα. Αγάπη μου.